Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήλθατε και σήμερα στο Αύριο της Υγείας. Το θέμα που θα μας απασχολήσει σήμερα γνωρίζουμε καλά ότι απασχολεί και πολλούς από εσάς. Πρόκειται για την οστεοαρθρίτιδα γόνατος. Θα δούμε καταρχάς τι είναι, ποιους προσβάλλει, πώς προκαλείται, μα κυρίως πώς μπορούμε να απαλλαγούμε από αυτήν. Πιο συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για μία νέα και ιδιαίτερα αποτελεσματική μέθοδο που είναι αυτή της ολικής αρθροπλαστικής γόνατος με ψηφιακή υποβοήθηση. Για τον λόγο αυτό έχω σήμερα κοντά μου τον κύριο Στέφανο Αναστασόπουλο, ο οποίος είναι διευθυντής του συγκεκριμένου τμήματος της Ευρωκλινικής Αθηνών και ορθοπαιδικός χειρουργός φυσικά. Καλημέρα. Καλημέρα σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση και είναι ιδιαίτερη τιμή για μένα να βρίσκομαι κοντά σας. Ευχαριστούμε πολύ, εμείς χαιρόμαστε που σας έχουμε κοντά μας και για μας είναι τιμή. Και θέλω να σας ευχαριστήσω και για έναν ακόμη λόγο ως εκπρόσωπο της Ευρωκλινικής σήμερα εδώ, διότι έρχεστε σήμερα εδώ με μία πολύ γενναιόδωρη προσφορά, την οποία μπορούμε να την πούμε τώρα από το ξεκίνημα της εκπομπής νομίζω, και η οποία έχει να κάνει με το γεγονός ότι η Ευρωκλινική Αθηνών, και την ευχαριστούμε ως εκπομπή, γιατί είναι μόνο για τους τηλεθεατές του Αύριο της Υγείας, οπότε δώστε προσοχή φίλες και φίλοι στο τι θα πούμε τώρα. Οι τηλεθεατές της εκπομπής που θα καλέσουν στα τηλέφωνα, τα οποία ήδη αναγράφονται στην οθόνη μας και τα βλέπετε, το 210 64 16 180 έως 5, θα έχουν τη δυνατότητα για δωρεάν εξέταση και τα υπόλοιπα πήρετε εσείς. Για δωρεάν εξέταση στο τμήμα της οστεοαρθρίτιδας γόνατος και της αντιμετώπισης της με την ψηφιακή τεχνολογία που διατηρούμε και που λειτουργεί στην Ευρωκλινική Αθηνών, όπου μπορούν και να εξεταστούν και να ενημερωθούν για τη μέθοδο αυτή που θα περιγράψουμε σε λίγο. Οπότε, φίλες και φίλοι του Αύριο της Υγείας, μπορείτε να καλείτε στα τηλέφωνα τα οποία βλέπετε στην οθόνη σας και να έχετε τη δυνατότητα για μια δωρεάν εξέταση αλλά και ενημέρωση σχετικά με τη μέθοδο, την οποία και θα αναλύσουμε σε πολύ λίγο διεξοδικά. Λοιπόν, κύριε Αναστασόπουλε, τι είναι η οστεοαρθρίτιδα γόνατος? Η οστεοαρθρίτιδα γόνατος είναι μια εκφυλιστικού τύπου πάθηση του γόνατος που χαρακτηρίζεται από μια βαθμιαία φθορά του χόνδρου των οστών που συμμετέχουν στην άρθρωση. Και αυτό οδηγεί σε μια προοδευτική καταστροφή της άρθρωσης. Στην αρχή φθήρεται ο χόνδρος και στην συνέχεια φθήρονται και τα υπόλοιπα στοιχεία της άρθρωσης, οι μηνίσκοι, οι σύνδεσμοι, τα ίδια τα κόκαλα με τη δημιουργία οστεοφύτων. Σε κάθε περίπτωση το τελικό αποτέλεσμα είναι η καταστροφή της άρθρωσης του γόνατος και η εμφάνιση των συμπτωμάτων. Μάλιστα. Κύριε Αναστασόπουλε, μπορούμε έτσι σιγά σιγά να προσδιορίσουμε, αφού έτσι είπαμε δύο κουβέντες για το τι είναι και θα πούμε και στη συνέχεια, αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Είμαι σίγουρη ότι δεν είναι μόνο αυτό η οστεοαρθρίτιδα γόνατος. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Ωραία. Λοιπόν, σε ποιους εμφανίζεται? Καταρχήν θα σας έλεγα ότι είναι μια πάθηση με πολύ μεγάλη συχνότητα. Θα σας προκαλέσει εντύπωση ενδεχομένως άμα σας πω ότι τα πρώτα στοιχεία της εκφύλισης του γόνατος εμφανίζονται σε μια ηλικία πολύ μικρή. Εμφανίζεται δηλαδή περίπου στα 40 χρόνια. Και από εκεί και μετά εξελίσσεται αυτή η πάθηση μέχρι να δημιουργήσει μεγάλα ή μικρότερα προβλήματα. Θα σας έλεγα επίσης, όσον αφορά τη συχνότητά της, ότι είναι μέσα στις βασικές αιτίες απουσίας, μακροχρόνιας απουσίας των ασθενών και από τον επαγγελματικό τους χώρο, αλλά και από τις καθημερινές τους δραστηριότητες. Όπως επίσης ότι είναι η δεύτερη αιτία πλέον καταγεγραμμένη σε μελέτες και στην Ελλάδα, επίσκεψης των ασθενών στα εξωτερικά ιατρεία των νοσοκομείων και στα εξωτερικά ιδιωτικά ιατρεία. Θέλω λοιπόν με αυτό να σας πω ότι αφορά ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού. Είναι μια πάθηση συνολικά η οστεοαρθρίτιδα και ειδικά η εντόπισή της στο γόνατο μεγάλης συχνότητας και μια πάθηση η οποία επιβαρύνει για τον ίδιο αυτό ακριβώς λόγο, επιβαρύνει πολύ και τα ασφαλιστικά ταμεία. Θέλω να πω ότι εκπλήσωμαι που μου λέτε ότι πάρα πολύ μεγάλος αριθμός ασθενών επισκέπτεται τα ιατρεία κάποιων κλινικών και φυσικά και της δικής σας, της Ευρωκλινικής Αθηνών, έχοντας το συγκεκριμένο πρόβλημα. Περίμενα ότι δεν θα είναι τόσο μεγάλη και έντονη η συχνότητα του προβλήματος, γιατί μου λέτε ότι είναι, είπατε ένα νούμερο, είπατε δεύτερη καταγεγραμμένη. Δεύτερη καταγεγραμμένη μετά τις καρδιαγγειακές παθήσεις. Εγώ εκπλήσωμαι, διότι δεν περίμενα, θα μου πείτε, είναι ένα ορθοπαιδικό ζήτημα. Ναι, αλλά δεν περίμενα μετά το καρδιαγγειακό να είναι δεύτερο. Είναι μια εκφυλιστικού τύπου πάθηση που σημαίνει το που σας είπα ότι αυτό μετά... σε τι επηρεάζει που λέτε είναι εκφυλιστικού τύπου, σε τι το επηρεάζει και να. Δηλαδή, εντείνει το πρόβλημα και το κάνει πιο συχνό? Σημαίνει ότι ο οργανισμός από μια ηλικία περίπου των 40 ετών, περίπου προσδιορίζεται, ότι αρχίζει πολύ απλά να το πω μια κατηφόρα. Δηλαδή, δεν το λέτε και πολύ ωραία, έτσι. Δηλαδή, ηλικιακά αρχίζει μια κατηφόρα. Δηλαδή, θα έλεγα λίγο πιο κομψά ότι ο αρθρικός χόνδρος, επειδή είναι ένα στοιχείο που έχει πολύ μικρές δυνατότητες ανάπλασης, ο αρθρικός χόνδρος, να υπενθυμίσω, δεν έχει αιμοφοραγγεία. Τρέφεται με τρόπους σχεδόν έμεσους.
Άρα σημαίνει ότι έχει μεν μια συνεχή διαδικασία ανάπλασης, αλλά και μια συνεχή διαδικασία φθοράς. Που η φθορά έχει να κάνει με την πρόοδο της ηλικίας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι από τα 40 χρόνια και μετά αρχίζει να εκφυλίζεται πλέον ο αρθρικός χόνδρος και σε μια ηλικία των 60-65 ετών πρακτικά όλοι οι άνθρωποι έχουν μια οστεοαρθρίτιδα γόνατος. Απλά κάποιους δεν τους ενοχλεί και δεν το καταλαβαίνουν και κάποιοι έχουν μεγαλύτερα συμπτώματα, τους ενοχλεί και το καταλαβαίνουν. Άρα λοιπόν, κρατάμε το ότι έχει πάρα πολύ κομβικό ρόλο να παίξει στην όλη πάθηση η ηλικία, ότι όσο μεγαλώνουμε τόσο πιο πιθανό είναι να εμφανιστεί το συγκεκριμένο πρόβλημα, αφενός. Και αφετέρου, ότι όσον αφορά τα συμπτώματα, γιατί σίγουρα δεν είναι μόνο αυτό που μόλις αναφέραμε, ότι κάποιοι αισθάνονται μία ενόχληση και επισκέπτονται τον ορθοπαιδικό. Ποια είναι τα υπόλοιπα συμπτώματα? Θα έλεγα ότι τα συμπτώματα, καταρχήν το βασικό σύμπτωμα είναι ο πόνος. Ο πόνος στην αρχή είναι πόνος που εμφανίζεται μετά από ιδιαίτερη καταπώνηση ή από συγκεκριμένες εργασίες, από συγκεκριμένο, θα έλεγα, επαναλαμβανόμενο μηχανικό ερεθισμό. Για παράδειγμα, το να ανεβαίνουμε σκάλες, το να δουλεύουμε γονατιστή σε ένα βαθύ κάθισμα. Και όσο περνάει ο καιρός και επιδεινώνεται το πρόβλημα, τόσο εμφανίζεται ο πόνος και εμφανίζεται αυτό που λέμε πόνος ηρεμίας. Δηλαδή, εμφανίζεται και πόνος σε ανθρώπους οι οποίοι όλη τη μέρα δεν κάνουν τίποτα και το βράδυ φτάνουν να μην μπορούν να κοιμηθούν από τον πόνο. Ναι. Άλλο σύμπτωμα της πάθησης της οστεοαρθρίτιδας γόνατος είναι η διόγκωση. Τα γόνατα αρχίζουν και διογκώνονται, παθαίνουν αυτό που λέμε ένα είδημα. Πρίζονται έτσι απλά να το πούμε. Πρίζονται ακριβώς. Επίσης αρχίζει και εμφανίζεται μια δισκαμψία η οποία συνεχώς επιδεινώνεται και ένας σκριγμός. Ταυτόχρονα υπάρχει και μια παραμόρφωση των γονάτων. Είναι πολύ γνωστή εικόνα μεγάλων γυναικών με στραβά γόνατα, αυτά που χαρακτηρίζουμε παραμορφωμένα, ρευά, στραβά προς τα μέσα ή προς τα έξω, βλεσσά γόνατα. Όλα αυτά είναι συμπτώματα άλλου σταδίου και όσο επιδεινώνονται πιο ισχυρά συμπτώματα της ίδιας πάθησης. Σε τελική ανάλυση, όταν πλέον εγκατασταθεί το πρόβλημα, ο ασθενής έχει και δυσχέρεια βάδισης και δυσχέρεια ορθοστάτησης και αντιλαμβάνεται ότι έχει μια σημαντική υποβάθμιση της ποιότητας ζωής του, με ό,τι αυτό συνεπάγεται και ως ψυχολογική επιβάρυνση. Βέβαια, σωστά. Και μάλιστα όταν μιλάμε για ανθρώπους μιας μεγαλύτερης ηλικίας, εκεί είναι ακόμη πιο επιβαρυντικό το όλο πλαίσιο, έτσι δεν είναι? Προφανώς. Φανταστείτε ανθρώπους οι οποίοι πλέον δεν μπορούν όχι απλά να μετακινηθούν, δεν μπορούν ούτε καν να ορθοστατήσουν. Το αντιλαμβάνεσαι ότι είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα και ως επώδυνο πρόβλημα και ως πρόβλημα, αν σκεφτείτε λίγο, και την κοινωνική τους κατάσταση. Επειδή ξεκινήσαμε έτσι να μιλάμε για την οστεοαρθρίτιδα γόνατος και την επικεντρώσαμε κατά κάποιο τρόπο στους μεγαλύτερους ηλικία ανθρώπους, νέους ανθρώπους 20-30 ετών, τους απασχολεί το ζήτημα? Θα σας απαντήσω λίγο έμεσα, αναφερόμενος στην αιτιολογία της πάθησης και στους παράγοντες που προδιαθέτουν για αυτή. Θα σας έλεγα λοιπόν κάτι το οποίο και αυτό ακούγεται περίεργο στην εποχή μας, ότι η ακριβής αιτιολογία της οστεοαρθρίτιδας ακόμα είναι λίγο ασαφής και προσπαθούμε σιγά σιγά να την κατανοήσουμε. Πάλι θα σας έλεγα ότι ο αρθρικός χόνδρος την τελευταία δεκαετία θα έλεγα ότι έχει την τιμητική του στην ερευνητική της ορθοπαιδικής, υπό την έννοια ότι ασχολούμαστε πάρα πολύ, γίνονται πάρα πολλές μελέτες που αναφέρονται στον αρθρικό χόνδρο με σκοπό να κατανοήσουμε στοιχεία όπως αυτό που παλαιότερα λέγαμε ποιότητα του χόνδρου ή στοιχεία όπως η επουλωτική του δυνατότητα ή στοιχεία όπως η αντοχή του. Αυτά σιγά σιγά τα κατανοούμε και όσο τα κατανοούμε φτάνουμε κοντά και στην αιτιολογία της οστεοαρθρίτιδας. Ενώ όμως η αιτιολογία είναι ασαφής, αυτό που είναι σαφέστατο είναι οι προδιαθεστικοί παράγοντες που δημιουργούν, που ενοχοποιούνται για την οστεοαρθρίτιδα. Ένας παράγοντας, για παράδειγμα, είναι η ηλικία. Που πολύ καλά είπατε. Έχουμε αρχίσει και τον αναλύουμε ήδη. Αυτόν τον αναλύσαμε. Άλλος παράγοντας είναι το φύλο. Η οστεοαρθρίτιδα γόνατος είναι πολύ συχνότερη στις γυναίκες από ό,τι στους άντρες. Πριν συνεχίσουμε να λέμε για τους προδιαθεσιακούς παράγοντες, θέλω μια ανωτελεία εδώ να ρωτήσω το εξής. Επειδή μιλήσαμε πριν για το πόνο και είπαμε ότι είναι ένα από τα κύρια χαρακτηριστικά για να αντιληφθούμε την οστεοαρθρίτιδα γόνατος, είναι ο πόνος. Πώς όμως ξεχωρίζουμε έναν πόνο που μπορεί να έχουμε περπατήσει πολύ, μπορεί να έχουμε σταθεί όρθιοι, μπορεί να έχουμε οδηγήσει ώρες ή μπορεί να έχουμε αθληθεί? Πώς τον ξεχωρίζουμε αυτόν τον πόνο και λέμε ότι είναι ένας τυχαίος ίσως πόνος, από τον πόνο που έχει να κάνει αμιγώς με την οστεοαρθρίτιδα γόνατος? Πολύ εύστοχη η ερώτησή σας. Ο πόνος, ο στιγμιαίος της καταπώνησης είναι ένας πόνος ο οποίος σιγά σιγά θα περάσει και ειδικά με την ξεκούραση, ενδεχομένως με λίγη παγωθεραπεία, με κάποια φαρμακευτική αγωγή, σε πολύ λίγες μέρες, αν όχι ώρες, θα εξαφανιστεί. Ο πόνος της οστεοαρθρίτιδας είναι ένας πόνος ο οποίος μονίμως επιδεινώνεται. Οπότε όταν έχουμε έναν πόνο. Δεν υποχωρεί καθόλου, δηλαδή? Κατά τη διάρκεια της ημέρας? Μπορεί να υποχωρήσει, αλλά σε κάθε περίπτωση επαναλαμβάνεται, έχει μια περιοδική εμφάνιση και όσο περνάει ο καιρός η εμφάνιση του καινούρια είναι εντονότερη από την προηγούμενη.
Άρα λοιπόν ο πόνος της οστεοαρθρίτιδας είναι ένα θέμα το οποίο δεν το ξεχνάμε, θα μας απασχολεί πάντα. Συνεχώς. Μπορεί κατά περιόδους, μπορεί να το ξεχνάμε για ένα διάστημα, να νομίζουμε ότι πέρασε και να ξαναεμφανίζεται, αλλά πάντα θα μας απασχολεί μέχρι να δώσουμε κάποια λύση, ανάλογα βέβαια το στάδιο στο οποίο βρισκόμαστε. Μάλιστα, οπότε θα πω στους τηλεθεατές του Αύριο της Υγείας ότι αν κάτι τέτοιο το αισθάνεστε, το διακρίνετε, δεν έχετε, παρά να τηλεφωνήσετε στα τηλέφωνα που βλέπετε στην οθόνη, σωστά κύριε Αναστασόπουλε, για να ενημερωθείτε για το πώς θα αντιμετωπίσετε αυτή την πάθηση, αλλά και γενικώς να τρέξετε στον γιατρό σας, όπως είπαμε και στην αρχή της εκπομπής, για να δούμε πώς μπορείτε να έχετε τα καλύτερα δυνατά αποτελέσματα, έτσι. Ακριβώς. Γιατί πιο μετά θα μιλήσουμε αναλυτικά να πούμε και για αυτήν την μέθοδο της ολικής αρθροπλαστικής γόνατος με ψηφιακή υποβοήθηση. Είχαμε μείνει στους προδιαθεσιακούς παράγοντες. Να συνεχίσουμε. Να σας πω λοιπόν κάποιους ακόμα. Έχει ενοχοποιηθεί σαφώς η κληρονομικότητα. Όσο πλέον ξεκλειδώνουμε τα μυστικά του χόνδρου, καταλαβαίνουμε ότι πολλά στοιχεία της ποιότητας ακολουθούν, της ποιότητας του χόνδρου του αρθρικού, ακολουθούν από γενιά σε γενιά και συνεχίζουν από γενιά σε γενιά. Που σημαίνει ότι αν μια γυναίκα, η μητέρα της, είχε ένα πρόβλημα στο αρθρίτιδας γόνατος, έχει αυξημένες πιθανότητες και η ίδια να εμφανίσει το ίδιο πρόβλημα. Άλλος προδιαθεσικός παράγοντας είναι κάποια κάκωση του γόνατος που έχει προηγηθεί, είτε κάποιο κάταγμα στην περιοχή του γόνατος που έχει προηγηθεί, είτε κάποια επέμβαση που έχει προηγηθεί. Για παράδειγμα, μια αρθροσκοπική μηνισκεκτομή που φαντάζει μια αθώα ιστορία σε έναν νέο 25-30 χρονών, μπορεί να γίνει αιτία ώστε στα 65 του να αναπτύξει οστεοαρθρίτιδα γόνατος. Άλλος παράγοντας προδιαθεσικός θα σας έλεγα ότι είναι η παραμόρφωση των γονάτων. Τα γόνατα, ειδικά όταν είναι στραβά προς τα μέσα, αυτό που εμείς αποκαλούμε ρευογωνία, επειδή ακριβώς κάνουν μια ανομοιόμορφη φόρτιση, είναι ένας βασικός παράγοντας που δημιουργούν αργότερα μια οστεοαρθρίτιδα γόνατος. Και τέλος, θα σας έλεγα ότι και καθημερινές συνήθειές μας ή καθημερινά χαρακτηριστικά μας, όπως για παράδειγμα η παχυσαρκία, οι επαναλαμβανόμενοι μηχανικοί ερεθισμοί, το να ανεβαίνω σκάλες καθημερινά, το να δουλεύω γονατιστός, είναι ακριβώς παράγοντες οι οποίοι κουράζουν το χόνδρο και ενδεχομένως να ενοχοποιηθούν αργότερα για την εμφάνιση οστεοαρθρίτιδας. Βλέπουμε λοιπόν ότι ενώ η αιτιολογία είναι λίγο συγκεκριμένη και αρχίζουμε να κατανοούμε ακριβώς πολλά πράγματα, αλλά όχι πλήρως, οι παράγοντες που έχουμε ενοχοποιήσει είναι δεδομένοι και σαφείς. Μάλιστα. Το κλίμα. Λέμε καμιά φορά, ειδικά τα πιο παλιά χρόνια, λέγανε έτσι μεγαλύτεροι, έχει υγρασία, νιώθω ένα μικρό πόνο ή θα βρέξει κτλ. Το κλίμα επηρεάζει τη συγκεκριμένη πάθηση. Το κλίμα δεν επηρεάζει ούτε την εμφάνισή της, ούτε την εξέλιξή της, επηρεάζει το σύμπτωμά της. Δηλαδή, μπορεί κάποιος ο οποίος έχει κάποια μορφή, κάποιο σταδίο στο αρθρίτιδα, όταν υπάρχει και υγρασία στο περιβάλλον, να πονέσει πιο πολύ από ό,τι θα πονούσε σε έναν πιο ξερό καιρό. Ωραία. Επομένως, θέλω να ρωτήσω τώρα το εξής με αυτό που είπατε, ότι έχει πάρα πολύ να κάνει και με το DNA, δηλαδή με κληρονομικότητα. Συνήθως, δηλαδή, οι γυναίκες ή οι άνδρες που αντιμετωπίζουν αυτό το πρόβλημα, συνήθως κάποιος στην οικογένειά τους το είχε και εκείνος, ή μπορεί ξαφνικά να εμφανιστεί σε κάποιο άτομο και να μην υπήρχε? Μπορεί και να εμφανιστεί. Όταν μιλάμε για προδιαθεσικούς παράγοντες, σημαίνει ότι υπάρχει μεν η προδιάθεση, υπάρχει μια επιβάρυνση, αλλά δεν σημαίνει ότι ντε και καλά αυτή θα εκφραστεί. Σημαίνει λοιπόν ότι αν κάποιος από τους προγόνους μου είχε ένα θέμα τέτοιο, σημαίνει ότι και ο δικός μου χόνδρος έχει την ίδια προβληματική εντός εισαγωγικών ποιότητα, έχει την ίδια προβληματική δυνατότητα επούλωσης και ανάπλασης, άρα και εγώ ως προδιάθεση μπορεί κάποια στιγμή να εμφανίσω στο αρθρίτιδα. Ποια είναι η αντιμετώπιση της πάθησης στα αρχικά στάδια? Στα αρχικά στάδια η πάθηση αντιμετωπίζεται συντηρητικά. Συντηρητικά τι σημαίνει? Σημαίνει ότι καταρχήν καταβάλουμε μια προσπάθεια να τροποποιήσουμε τους παράγοντες αυτούς τους προδιαθεσικούς που αναφέραμε. Πώς την κάνετε αυτή την προσπάθεια? Ωραία, τα λέτε. Πώς την κάνετε δηλαδή? Προσπάθεια με σύσταση. Και τι εννοώ? Για παράδειγμα, να τροποποιήσουμε παράγοντες οι οποίοι τροποποιούνται. Για παράδειγμα, η κληρονομικότητα δεν τροποποιείται, αλλά αυτό που τροποποιείται είναι το πάχος. Τα κιλά τα παραπάνω. Σωστά. Άρα λοιπόν γίνεται μία σύσταση στο να ελαττώσουμε το σωματικό βάρος. Γίνεται μία σύσταση στο να τροποποιήσουμε κινήσεις οι οποίες σαφώς ενοχοποιούνται. Κινήσεις, για παράδειγμα, κάμψης του γόνατος, οι σκάλες, οι ανηφόρες, οι κατηφόρες. Να τα αποφύγουμε όλα αυτά, έτσι. Όσο μπορούμε να τα αποφεύγουμε. Τροποποιούμε δηλαδή παράγοντες, εννοείται, που επιδέχονται τροποποίησης. Το επόμενο στάδιο που μπορούμε να βοηθήσουμε είναι να προτείνουμε ένα πρόγραμμα φυσιοθεραπείας. Και λέγοντας φυσιοθεραπεία, αναφέρομαι στην ενδυνάμωση εκείνων των μυϊκών ομάδων γύρω από την περιοχή του γόνατος, οι οποίες όταν έχουν καλό αποτέλεσμα αυτή η ενδυνάμωση, έχουμε μια σταθερότητα του γόνατος και ως γνωστόν η σταθερότητα εγγυάται και το μικρότερο ρυθμό επιδείνωσης του προβλήματος.
Φαρμακευτικά στα πρώτα στάδια μπορούμε να παρεύουμε και θα σας έλεγα ότι υπάρχουν δύο κατηγορίες φαρμάκων. Η μία κατηγορία έχει να κάνει με φάρμακα παυσίπονα, αντιφλεγμονώδη, δηλαδή φάρμακα που χορηγούμε συμπτωματικά για τον πόνο, για το ενόχλημα. Είτε αυτά μπορούμε να τα πάρουμε από το στόμα, είτε κάποια αληφή, κάποια κρέμα. Και υπάρχουν και η δεύτερη κατηγορία των φαρμάκων, που είναι φάρμακα τα οποία μπορούν λίγο να τροποποιήσουν τις διαδικασίες στον ίδιο το χόνδρο. Υπάρχουν δηλαδή φάρμακα τα οποία είτε χορηγούνται με έγχυση μέσα στην άρθρωση του γόνατος, είτε φάρμακα τα οποία μπορούμε να τα πάρουμε από το στόμα και λίγο να τροποποιήσουν αυτή την κατηγορία, αυτή την καταστροφή του χόνδρου. Να βοηθήσουν δηλαδή στην ανάπλασή τους. Αυτά είναι τα όπλα μας στα αρχικά στάδια. Ωραία. Έχετε όμως αρκετά όπλα, έτσι. Δηλαδή απαριθμίσατε διάφορα πράγματα. Ναι, αρκετά, αλλά σε συγκεκριμένα στάδια. Από ένα σημείο και μετά δεν επαρκούν. Δεν επαρκούν, έτσι. Μιλήσαμε και για φαρμακευτική αγωγή. Ποιος είναι ο τρόπος που πάμε να αντιμετωπίσουμε την πάθηση όταν εκείνη είναι πλέον εγκατεστημένη στον ανθρώπινο οργανισμό, όταν υπάρχει χρόνια? Τότε πώς πάμε να την αντιμετωπίσουμε? Δηλαδή, θα έρχεται μια μεγάλη σε ηλικία έτσι, γυναίκα ή ένας μεγάλος σε ηλικία άνθρωπος και πάσχει χρόνια και έρχεται τώρα, πολύ έτσι, καθυστερημένα ίσως σε εσάς. Όταν ξεπεράσουμε τη δυνατότητα να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα συντηρητικά, τότε αρχίζουμε και μπαίνει στο μυαλό μας σκέψεις παρέμβασης χειρουργικής. Αυτό τι σημαίνει? Ότι πριν το τελικό στάδιο που γίνεται η ολική αρθροπλαστική γόνατος, μια επέμβαση που θα μιλήσουμε παρακάτω, υπάρχουν άλλου είδους επεμβάσεις, οι οποίες, για παράδειγμα, θα αναφέρω ότι υπάρχει η δυνατότητα αρθροσκόπησης του γόνατος, δηλαδή αυτό που κάνουμε μια έκπληση στο γόνατο και έναν αρθροσκοπικό καθαρισμό και αφαιρούμε τα εκφυλισμένα στοιχεία του γόνατος. Αυτή να ξεκαθαρίσω ότι δεν είναι μια επέμβαση θεραπείας, αλλά είναι μια επέμβαση εξαγοράς χρόνου, μου αρέσει να τη λέω, ή εν πάση περιπτώσει μια επέμβαση που προσωρινά ανακουφίζει τον ασθενή και κερδίζει λίγα χρόνια μέχρι να αντιμετωπίσει ριζικότερα το πρόβλημα. Ή υπάρχουν επεμβάσεις οστεοτομίας, δηλαδή βλεσότητας, ηρευότητας, που προσπαθούμε να ισιώσουμε ένα στραβό πόδι, να το πω πολύ απλά, ναι. Όταν αυτό έχει λόγο να το κάνουμε. Είναι επεμβάσεις και οι δύο που ανέφερα, και ο αρθροσκοπικός καθαρισμός και οι οστεοτομίες. Είναι επεμβάσεις που πρέπει να επιλέγουμε πολύ προσεκτικά τους ασθενείς στους οποίους τις κάνουμε. Όταν πλέον έχουμε μια εγκατεστημένη οστεοαρθρίτιδα και η ηλικία του ασθενούς είναι τέτοια που μας επιτρέπει να κάνουμε μια ριζική λύση, να δώσουμε μια ριζική λύση, τότε η θεραπεία εκλογής είναι ολική αρθροπλαστική γόνατος. Η ολική αρθροπλαστική γόνατος είναι μια επέμβαση η οποία εκτελείται εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Στην ουσία πρόκειται για μια αντικατάσταση των φθαρμένων αρθρικών επιφανειών με προθέσεις από κράματα μετάλλων και πολυεθυλένιο. Είναι μια επέμβαση η οποία έχει πολύ καλή πρόγνωση και όσο περνάνε τα χρόνια και αυξάνεται η εμπειρία των χειρουργών, βελτιώνονται οι χειρουργικές τεχνικές, βελτιώνονται τα υλικά που χρησιμοποιούμε και βελτιώνονται και οι αναισθησιολογικές μέθοδοι, γιατί εξαρτώμαστε πολύ και από αυτές. Και είναι πολύ σημαντικό, και ο ρόλος του αναισθησιολόγου, έτσι ακριβώς. Δεν είναι? Τόσο μπορούμε και έχουμε πολύ καλή πρόγνωση σε αυτή την επέμβαση, στην ολική αρθροπλαστική γόνατος. Λοιπόν, τώρα, μιας και ξεκινήσαμε να μιλάμε για την μέθοδο αυτή, τη νέα και πολύ αποτελεσματική μέθοδο, την ολική αρθροπλαστική γόνατος, θέλω να υπενθυμίσω στους τηλεθεατές του Αύριο της Υγείας, γιατί για αυτούς και μόνο είναι η προσφορά του ομίλου Ευρωκλινικής Αθηνών, ότι καλείτε στα τηλέφωνα τα οποία βλέπετε καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής στην οθόνη. 210 64 16 180 έως 5. Έχετε τη δυνατότητα για μια δωρεάν εξέταση, αλλά και γενικά για ενημέρωση στο Ιατρείο Οστεατρίτιδας Γόνατος της Ευρωκλινικής Αθηνών, καλώντας στα συγκεκριμένα τηλέφωνα να ενημερωθείτε και να έχετε μια δωρεάν εξέταση. Είναι μια προσφορά, είπαμε, της Ευρωκλινικής Αθηνών στα πλαίσια του προγράμματος εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Οπότε, γιατρέ, είπαμε για αυτή τη μέθοδο έτσι λιγάκι δύο λόγια. Θα θέλει κάποιος τώρα τηλεθεατής να ρωτήσει, δηλαδή, όταν λέμε αυτή τη μέθοδο, τι είναι? Δηλαδή, είναι ένα μικρό χειρουργείο, είναι κάτι άλλο? Λέμε για μέθοδο, επειδή είπατε και αναισθησιολόγος. Από εκεί δράτω με τις ευκαιρίες να ρωτήσω. Θέλετε έτσι να την περιγράψετε πιο αναλυτικά, μιας και έχει να κάνει και με την γενναιόδορη προσφορά σας? Μέχρι τώρα σας περιέγραψα αυτό που γινόταν μέχρι τώρα. Την κλασική. Έως τώρα, σωστά. Τώρα πάμε να πούμε κάτι καινοτόμο. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν για το οποίο συζητάμε σήμερα είναι η ολική αρθροπλαστική γόνατος με ψηφιακή υποβοήθηση. Τι σημαίνει αυτό? Καταρχήν να ξεκαθαρίσω ότι η ολική αρθροπλαστική με ψηφιακή υποβοήθηση δεν είναι ρομποτική χειρουργική. Γιατί τελευταία βλέπω πολύ ότι κυκλοφορεί ως ρομποτική χειρουργική. Ρομποτική χειρουργική σημαίνει ότι ο χειρουργός κάθεται κάπου μακριά από τον ασθενή,
μπροστά από μια κονσόλα, χειρουργώντας, πατώντας κάποια πλήκτρα. Μέσω του DaVinci. Το έχουμε πει πολλές φορές. Και κάποιους μοχλούς. Τι είναι η ψηφιακή υποβοήθηση? Η ψηφιακή υποβοήθηση σημαίνει ότι ο χειρουργός είναι δίπλα στον ασθενή, κρατάει νηστέρι, χειρουργεί, κάνοντας τραύμα, γιατί από κάπου πρέπει να μπουν τα υλικά, οι προθέσεις της ολικής αρροπλαστικής, χειρουργεί με το χέρι του, το νηστέρι του, το μυαλό του, την κρίση του, την εμπειρία του, αλλά ταυτόχρονα έχει δίπλα του ένα ψηφιακό σύστημα, έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή δηλαδή, ο οποίος ελέγχει, καταγράφει και καθοδηγεί κάθε βήμα που κάνει ο χειρουργός κατά τη διάρκεια της επέμβασης. Μάλιστα, έχει ένα monitor δηλαδή κατά κάποιο τρόπο δίπλα. Έναν υπολογιστή, ένα σύστημα το οποίο δέχεται ερεθίσματα από συγκεκριμένους πομπούς που βάζουμε στο γόνατο, δέχεται ερεθίσματα και μας βοηθάει, είναι ένας σύμβουλος ηλεκτρονικός, με απόλυτη ακρίβεια μας βοηθάει να εκτελούμε αυτή την επέμβαση. Επομένως, λοιπόν, έχω εγώ το πρόβλημα, έτσι, είμαι η ασθενής, είστε δίπλα μου, ξεκινάμε να κάνουμε το χειρουργείο, έχετε έναν υπολογιστή που σας βοηθάει, σας κατευθύνει, σωστά? Ακριβώς. Καθαρά επεμβατική μέθοδος, με νηστέρι κτλ. Ακριβώς. Είπαμε ότι είναι καινούρια. Να πούμε δηλαδή ότι σαν κλινική έχετε ξεκινήσει πόσο καιρό να την εφαρμόσετε? Είστε η μοναδική, δεν ξέρω, ρωτάω. Είστε η μοναδική κλινική? Στην Ευρωκλινική Αθηνών υπάρχει αυτό το τμήμα ψηφιακής επανορθωτικής χειρουργικής γόνατος, που εφαρμόζουμε αυτή τη μέθοδο γύρω στα 3 χρόνια, σε ένα μεγάλο αριθμό ασθενών, με πολύ καλά αποτελέσματα και βελτιωνόμαστε συνεχώς και εμείς και τα λογισμικά που χρησιμοποιούμε. Όταν και πριν 3 χρόνια και τώρα, τι λέτε σε έναν ασθενή? Δηλαδή, λέτε ότι ξέρεις κάτι, έχω να σου προτείνω αυτό να κάνεις για να απαλλαγείς από το πρόβλημα ή, εν πάση περιπτώσει, να καλυτερέψεις την κατάστασή σου. Πώς το δέχονται? Ακούνε ψηφιακή υποβοήθηση. Πέραν του ότι κάνουν ερωτήσεις, όπως εγώ μόλις τώρα, το δέχονται έτσι εύκολα ή λένε ότι γιατρέ, είναι μια καινούργια μέθοδος, θέλω κάτι πιο κλασικό, ένα πιο κλασικό χειρουργείο? Τι σας λένε? Κοιτάξτε, θα σας πω μόνο το εξής, ότι είναι μια μέθοδος που δεν ήρθε να καταργήσει κάτι. Δεν καταργήσαμε αυτό που υπήρχε. Απλουστεύει τα πράγματα. Απλά να προσθέσουμε σε αυτό που υπάρχει. Τι προσθέτει δηλαδή, αυτή η αυτό μέθοδος? που προσθέτει λοιπόν είναι αυτός ο ψηφιακός σύμβουλος δίπλα μας. Και θα σας πω πολύ απλά κάποια πλεονεκτήματα. Καταρχήν, είναι μια μέθοδος που μας επιτρέπει, η χρήση του ψηφιακού βοηθού, μας επιτρέπει να εκτελούμε την επέμβαση με απόλυτη ακρίβεια. Απόλυτη ακρίβεια, για παράδειγμα, τι σημαίνει? Ότι έχουμε μια τέλεια διόρθωση της παραμόρφωσης του γόνατος. Μετά το χειρουργείο, δηλαδή, είμαστε σε θέση να εξασφαλίσουμε άξονα του ποδιού με έτσι ακρίβεια υποδιέρεσης της μοίρας. Και όχι με το μάτι. Γιατί έχουμε έναν υπολογιστή που μας κατευθύνει στις 0 μοίρες άξονας του ποδιού. Άρα το πρώτο πλεονέκτημα είναι η τρομερή ακρίβεια. Σημαίνει η ακρίβεια αυτή στην εκτέλεση. Τι σημαίνει? Σημαίνει, για παράδειγμα, άριστο εύρος κίνησης. Σημαίνει άριστο αποτέλεσμα αισθητικό και κυρίως μακροβιότητα της πρόθεσης. Η πρόθεση λέμε ότι αντέχει της ολικής αρροπλαστικής 15, 20, 25 χρόνια, αλλά αυτό προϋποθέτει μια ομοιόμορφη φόρτισή της. Όταν λοιπόν έχουμε μια απόλυτη διόρθωση της παραμόρφωσης, μπορούμε να εγγυηθούμε ότι όντως αυτή η πρόθεση θα αντέξει τόσα χρόνια για τα οποία υπολογίζουμε ότι θα αντέξει. Άλλο μεγάλο πλεονέκτημα είναι η τέλεια λειτουργικότητα της άρθρωσης. Να ξέρετε ότι σε αυτή τη μέθοδο, πριν κάνουμε οποιοδήποτε βήμα στην επέμβαση, ξέρουμε με το λογισμικό που χρησιμοποιούμε τη συνέπεια που θα έχει στο εύρος κίνησης. Άρα δηλαδή, λοιπόν, το δείχνει... Ακριβώς, ξέρουμε πόσο θα λυγίσει, πόσο θα τεντώσει το πόδι πριν κάνουμε το οποιοδήποτε βήμα. Που σημαίνει δεν μας ικανοποιεί. Το τροποποιούμε, κάνουμε κάτι διαφορετικό. Δηλαδή, στην ουσία, ξέρουμε το αποτέλεσμά μας και γι' αυτό και εγγυόμαστε για το αποτέλεσμα πριν καν το εκτελέσουμε. Άλλο μεγάλο πλεονέκτημα είναι η πολύ μικρή αιμορραγία. Σκεφτείτε ότι επειδή μια λεπτομέρεια δεν χρησιμοποιούμε ενδομυελικούς οδηγούς, αυτή μια λεπτομέρεια τεχνική που δεν αφορά τον κόσμο, έχουμε περιορίσει πολύ την απώλεια αίματος μας, με αποτέλεσμα η μετεγχειρητική ανάγκη μετάγγισης να έχει περιοριστεί πάρα πολύ. Επίσης, έχουν περιοριστεί πάρα πολύ πέρα από τον πόνο, γιατί τα εργαλεία που χρησιμοποιούμε πλέον είναι πολύ μικρά και έτσι έχουμε και πολύ μικρότερο τραύμα και δεν αναφέρομαι στην τομή, που η τομή λίγο πολύ είναι θέμα marketing, το αν θα είναι λίγο μικρή ή λίγο μεγαλύτερο. Αναφέρομαι στο μέσα τι κάνουμε. Μέσα λοιπόν οι αποκολλήσεις των μαλακών μορίων είναι πολύ μικρές, τα εργαλεία μας είναι πολύ μικρά, άρα συνεπώς έχουμε πολύ μικρότερο πόνο, έχουμε πολύ μικρότερη αιμορραγία, πολύ λιγότερες επιπλοκές και πολύ λιγότερες φλεγμονές. Όπως επίσης έχουμε πολύ μικρότερο ποσοστό πνευμονικών εμβολών, επειδή ακριβώς δεν χρησιμοποιούμε εργαλεία τύπου παλαιότερο που χρησιμοποιούσαμε με την κλασική μέθοδο. Θα έλεγα λοιπόν εν κατακλείδη ότι είναι μία μέθοδος που δεν αφαιρεί κάτι από αυτό που υπήρχε, είναι μία μέθοδος που προσθέτει σε αυτό που υπάρχει και ακόμα κάτι πολύ πολύ σημαντικό, ότι μπορούμε και καταγράφουμε στη διάρκεια της επέμβασης ψηφιακά όλο το χειρουργείο.
Δηλαδή, όλο το χειρουργείο από την αρχή του μέχρι το τέλος του είναι καταγεγραμμένο ψηφιακά. Τι σημαίνει αυτό, ότι μας διευκολύνει? Αυτό θα το πούμε στη συνέχεια της εκπομπής. Θέλω να κάνω μία ερώτηση. Θα περάσουμε σε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Είναι πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που λέτε. Σας πήρα. Όχι, μια χαρά τα λέτε. Εμένα μου έκανε εντύπωση. Θέλω να πω ότι είναι από τα πολύ θετικά. Όταν κάποιος ασθενής πάει να κάνει ένα χειρουργείο, το πρώτο που σκέφτεται ο περίγυρός του συγγενικός και μη είναι ότι μπαίνουμε σε ένα χειρουργείο, θα χρειαστούμε αίμα και όλα αυτά. Είναι πολύ σημαντικό ότι η συγκεκριμένη μέθοδος, ένα από τα πλεονεκτήματα που έχει είναι ότι. Η απώλεια είναι ελάχιστη. Και μάλιστα υπάρχει και μία μελέτη την οποία την κάνει το τμήμα μου, που βλέπουμε ότι ίσως χρειαστούμε μία μονάδα αίματος μετεγχειρητικά, ίσως και καμία. Τις περισσότερες φορές δεν χρησιμοποιούμε, δεν χορηγούμε καν αίμα, δεν μεταγγίζουμε καθόλου τον άρρωστο. Κατάλαβα. Πολύ ωραία. Στο σημείο αυτό, εμείς θα περάσουμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε πολύ λίγο ξανά εδώ, στο Αύριο της Υγείας, με μια πολύ μεγάλη σημαντική προσφορά να εξακολουθεί να ισχύει για όλους τους τηλεθεατές του Αύριο της Υγείας. Καλείτε στα τηλέφωνα της Ευρωκλινικής Αθηνών 210-6416-180 έως και 5, τα βλέπετε και στην οθόνη και θα τα βλέπετε και στη συνέχεια, για να επισκεφθείτε την κλινική αυτή για δωρεάν εξέταση, αλλά και ενημέρωση με τη νέα αυτή επαναστατική μέθοδο που τώρα μας έλεγε ο κύριος Αναστασόπουλος και θα συνεχίσουμε να λέμε, που αντιμετωπίζει την οστεοαρθρίτιδα. Και είναι η ολική αρθροπλαστική γόνατος με ψηφιακή υποβοήθηση. Μη φύγει κανείς. Θα συνεχίσουμε να λέμε καινούρια πράγματα και πολύ ενδιαφέροντα. Σε πολύ λίγο και πάλι μαζί. Ξανά εδώ στο Αύριο της Υγείας και σήμερα το θέμα μας είναι οστεοαρθρίτιδα γόνατος. Αντιμετωπίζετε, υπάρχει λύση? Και μιλάμε για μια νέα μέθοδο που προτείνει ο κύριος Στέφανος Αναστασόπουλος, που είναι εδώ κοντά μου, και είναι η ολική αρθροπλαστική γόνατος με ψηφιακή υποβοήθηση. Λοιπόν, είχαμε μείνει στο γεγονός που έχει να κάνει με τα πλεονεκτήματα αυτής της μεθόδου. Είπαμε μερικά. Να συνεχίσουμε λοιπόν. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα? Θα έλεγα ως τελευταίο και ιδιαίτερα σημαντικό για μένα, ότι υπάρχει δυνατότητα να καταγράψουμε ψηφιακά το χειρουργείο από την αρχή μέχρι το τέλος. Δηλαδή υπάρχει όλη η επέμβαση, στην ουσία είναι καταγεγραμμένη ψηφιακά στο monitor μας, στον υπολογιστή μας, στο χαρτί μας. Και αυτό τι μας εξασφαλίζει? Καταρχήν μας εξασφαλίζει αυτό που όχι παράπονα από τον ασθενή. Γιατρέ, γιατί δεν μου έκανες αυτό? Ναι, αυτό. Σημαντικό. Δηλαδή αυτό που πολύ απλά το λέμε documentation, δηλαδή κάτι το οποίο θα μας απασχολήσει και στην Ελλάδα τα επόμενα χρόνια, ότι αυτή η επέμβαση, εν πάση περιπτώσει, εκτελέστηκε σωστά. Το δεύτερο που μας εξασφαλίζει είναι να βελτιώσουμε και την τεχνική μας και το λογισμικό συνολικά. Σκεφτείτε ότι υπάρχει μια βάση δεδομένων διεθνής που παίρνει τα αποτελέσματα από όλα αυτά τα χειρουργεία, προσπαθώντας να βελτιώσει το λογισμικό που χρησιμοποιούμε. Και αυτή τη στιγμή ήδη είμαστε σε τρίτης γενιάς λογισμικό, με δυνατότητα προφανώς να βελτιωθεί. Και κάτι ακόμα πολύ σημαντικό, μπορούμε να ελέγξουμε με αντικειμενικά κριτήρια, καταγράφοντας ψηφιακά την επέμβαση, μπορούμε να ελέγξουμε κινησιολογικά το γόνατο. Μέχρι τώρα τι λέγαμε, είχες μικρή κάμψη, τώρα σου εξασφάλισα μεγαλύτερη κάμψη. Είχες μικρή έκταση, σου εξασφάλισα μεγαλύτερη έκταση. Είχες μικρή αστάθεια ή μεγάλη, σου εξασφάλισα καλύτερες συνθήκες. Αυτή τη στιγμή τα καταγράφουμε αυτά. Λέμε ότι πριν το χειρουργείο είχες τόσες μοίρες κάμψη, τώρα έχεις τόσες. Πριν το χειρουργείο είχες τόσες μοίρες έκταση ή έλλειμμα έκτασης, τώρα έχεις τόσο. Πριν το χειρουργείο είχες τόσο αστάθεια, με αντικειμενικά κριτήρια, τώρα έχεις τόσο σταθερότητα. Θα έλεγα λοιπόν ότι και η ψηφιακή καταγραφή μας προσφέρει πάρα πολλά και στο να γινόμαστε καλύτεροι και στο να κάνουμε καλά τη δουλειά μας και λίγο να κάνουμε και έναν αυτοέλεγχο. Μάλιστα. Ωραία. Ποιος είναι ο χρόνος ανάρρωσης, γιατρέ? Οι ασθενείς που χειρουργούνται με την μέθοδο αυτή, την επόμενη μέρα του χειρουργείου ήδη κάθονται και κάνουν τα πρώτα τους βήματα χρησιμοποιώντας κάποιο βοήθημα. Είτε πατερίτσες, είτε συνήθως πει, γιατί μιλάμε για άτομα μεγαλύτερης ηλικίας. Στο νοσοκομείο μένουν 4 με 5 μέρες, μετά φεύγουν χρησιμοποιώντας πάλι, έχοντας ήδη σηκωθεί, έχοντας τη δυνατότητα να αυτοεξυπηρετούνται, πηγαίνουν σπίτι τους όπου χρειάζεται ή δεν χρειάζεται να κάνουν λίγη φυσιοθεραπεία ακόμα, ανάλογα με την προσπάθεια που καταβάλει ο κάθε ασθενής. Μπορεί δηλαδή να μην χρειαστεί και καθόλου. Μπορεί και να μην χρειαστεί καθόλου, να αρκεί η φυσιοθεραπεία που γίνεται μέσα στην κλινική μας, στην Ευρωκλινική. Και στον μήνα πάνω το πολύ, το οποίο το εγκαταλείπουμε, το όποιο βοηθητικό μέσο χρησιμοποιούμε, το εγκαταλείπουμε και ο ασθενής μπαίνει σε μια διαδικασία καθημερινότητας, χωρίς προβλήματα. Θα σας έλεγα ότι αυτή η επέμβαση γενικά μπορεί για 2-3 μήνες να μας θυμίζει ότι χειρουργηθήκαμε.
έχουμε κάποια μικρά ενοχλήματα. Πρακτικά μετά το δίμηνο-τρίμηνο ο ασθενής επανέρχεται πλήρως στις δραστηριότητες, κάνει ό,τι το επιτρέπει η φυσική του κατάσταση να κάνει. Χωρίς κανέναν απολύτως περιορισμό και χωρίς κανένα φόβο μην προκαλέσει κάποια ζημιά. Μάλιστα. Μπορούμε με αυτή τη νέα μέθοδο της ολικής αρθροπλαστικής με ψηφιακή υποβοήθηση, ακριβώς επειδή είναι νέα και έχει τον υπολογιστή εντός εισαγωγικών, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, που να καταγράφει τα πάντα, να μιλήσουμε για πλήρη αποκατάσταση, ενώ παλαιότερα με το πιο κλασικό χειρουργείο δεν μπορούσαμε ίσως να μιλήσουμε για πλήρη αποκατάσταση του προβλήματος? Θα σας έλεγα, γιατί θέλω να είμαι δίκαιος και απέναντι στις παλαιότερες προσπάθειες, θα σας έλεγα ότι οι επεμβάσεις όταν εκτελούνται σωστά ακόμα και με τον κλασικό παραδοσιακό τρόπο έχουν πολύ καλά αποτελέσματα. Ναι. Απλά με αυτή τη μέθοδο έχουμε τη δυνατότητα να είμαστε απόλυτα ακριβείς και να μην γίνονται λάθη της κακιάς στιγμής, της κακιάς μέρας, ή λάθη τα οποία με την παλαιά και κλασική μέθοδο δεν μπορούσαμε να αποφύγουμε. Δηλαδή η κλασική μέθοδος έχει πολλά στοιχεία κάποιας υποκειμενικότητας. Η νέα μέθοδος με την ψηφιακή υποβοήθηση δεν έχει κανένα στοιχείο υποκειμενικότητας. Έχει με την κρίση μας, έχει την εμπειρία μας, αλλά έχουμε και μία απόλυτη καταγραφή και έναν απόλυτο έλεγχο του χειρουργείου. Άρα λοιπόν θα έλεγα ότι η αποκατάσταση είναι περισσότερο εγγυημένη, γιατί ακριβώς είμαστε κι εμείς περισσότερο ακριβείς στην εκτέλεση της επέμβασης. Έχει να κάνει δηλαδή η αποκατάσταση με τη συγκεκριμένη μέθοδο, είναι άμεσα συνυφασμένη θα έλεγα με το γεγονός της ακρίβειας που παρέχει το συγκεκριμένο μηχάνημα, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Να πούμε τώρα το εξής. Αν κάποιος έχει στο παρελθόν αντιμετωπίσει ένα άλλο ορθοπαιδικό πρόβλημα, παραδείγματος χάρη μηνίσκο ή οτιδήποτε άλλο, πώς όλο αυτό το παρελθόν του όσον αφορά τα ορθοπαιδικά προβλήματα συνδέεται με την εμφάνιση ή όχι της οστεοαρθρίτιδας γόνατος? Κοιτάξτε, συνδέεται πολύ άμεσα υπό την εξής έννοια, ότι ο μηνίσκος που πολύ εύστοχα αναφέρατε, θα θυμίσω ότι ως ακέραιο ανατομικό μόριο της άρθρωσης είναι ένα στοιχείο με προστατευτική δράση. Που σημαίνει όταν, για παράδειγμα, γίνει ένας τραυματισμός μηνίσκου και απολέσουμε χειρουργικά ένα μεγάλο κομμάτι του μηνίσκου, προφανώς χάνουμε ταυτόχρονα και τη δυνατότητα προστασίας που παρέχει ο μηνίσκος στο γόνατό μας. Ταυτοχρόνως, να σας θυμίσω ότι τα άτομα τα οποία παθαίνουν συνήθως ρήξεις μηνίσκου είναι άτομα τα οποία συνήθως ασχολούνται με κάποιες αθλητικές δραστηριότητες, άρα καταπονούν ιδιαίτερα και τους χόνδρους τους. Είναι λογικό, έτσι. Συγγνώμη, σας διέκοψα. Ένας αθλητής που παίζει μπάσκετ ή ποδόσφαιρο ή έχει τραυματισμούς ή τρέχει, νομίζω ότι είναι σε όλους μας κατανοητό και λογικό. Φανταστείτε λοιπόν έναν αθλητή ο οποίος έχει καταπονήσει τους χόνδρους του, κάποια στιγμή ενδεχομένως να κάνει και μια επέμβαση αφαίρεσης του μηνίσκου, άρα χάνει και ένα σύμμαχο του χόνδρου του, του γόνατός του. Αυτός λοιπόν ο αθλητής θέτει υποψηφιότητα στο μέλλον να αναπτύξει οστεοαρθρίτιδα γόνατος. Μάλιστα. Στο ερώτημα που πιθανότατα να σας θέτουν έτσι κάποιοι ασθενείς ή γενικά κάποιοι άνθρωποι που έρχονται να ρωτήσουν για αυτή τη μέθοδο, κατά πόσο είναι δοκιμασμένη, ποια είναι τα αποτελέσματά της, εσείς τι τους απαντάτε? Κοιτάξτε, τους απαντάμε επειδή όσο ψηφοποιούμε το σύστημά μας και την ζωή μας, πρέπει να απαντάμε με δεδομένα και όχι με αυτό που φανταζόμαστε ή αυτό που θα θέλαμε να υπάρχει. Στο τμήμα το δικό μας στην Ευρωκλινική Αθηνών υπάρχει μια απόλυτη καταγραφή και των ασθενών μας και των αποτελεσμάτων μας. Και άρα τους δίνετε ένα αρχείο ουσιαστικά να τους δίνουμε ένα αρχείο και τους δίνουμε και μια εγγύηση με κάποιο τρόπο ότι πλέον υπάρχει πολύ μεγάλη εμπειρία, υπάρχει ένας πολύ μεγάλος αριθμός που έχει χειρουργηθεί. Τα πρώτα βήματα που κάναμε με αυτή τη μέθοδο, που όλοι μας λίγο πολύ όταν δοκιμάζουμε κάτι καινούριο είμαστε πιο επιφυλακτικοί σε αυτό που τάζουμε εντός εισαγωγικών. Θεωρώ ότι αυτό το έχουμε ξεπεράσει προπολού. Τα αποτελέσματα μιλάνε από μόνα τους, πάνε καλά και πλέον πείθονται οι ασθενείς να ακολουθήσουν μια τέτοια μέθοδο που, ξαναλέω, δεν καταργεί κάτι. Δεν είναι κάτι εντελώς καινούριο. Έρχεται σε κάτι που γινότανε να προσθέσει κάτι παραπάνω. Άρα λοιπόν δεν πηγαίνουν οι ασθενείς στο άγνωστο, πηγαίνουν σε κάτι που γινότανε, απλά γίνεται πλέον με περισσότερα όπλα. Να πούμε κάτι άλλο τώρα. Τι πρέπει να προσέξει ο ασθενής ο οποίος είναι στο στάδιο, στη φάση που πάει να επιλέξει νοσοκομείο ή κλινική για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα της οστεοαρθρίτιδας? Εμείς μιλάμε για τη νέα αυτή μέθοδο, της ολικής αρθροπλαστικής με ψηφιακή υποβοήθηση. Ένας ασθενής θα έλεγε τι πρέπει να προσέξω επισκεπτόμενος κάποιο νοσοκομείο? Ποια είναι τα κριτήριά μου?
πρέπει να προσέξει ότι πολύ απλά θα πρόσεχε όταν έκανε, να το πω πολύ, πολύ απλά, όταν θα έκανε έναν έλεγχο αγοράς, μια έρευνα αγοράς, για να διαλέξει ένα προϊόν. Και απλά εδώ το προϊόν είναι πολύ πολύ σημαντικό, γιατί είναι η υγεία του. Θα έλεγα ότι απλά θα πρέπει να επιλέξει με προσοχή τον γιατρό, με όποια κριτήρια θέτει, να επιλέξει με προσοχή το τμήμα. Φαντάζομαι πρέπει να ψάξει λίγο, να ρωτήσει για τα αποτελέσματα του τμήματος, πόσο καιρό λειτουργεί, ποια είναι η εμπειρία. Αυτό που μπορώ εγώ να σας πω για το δικό μας τμήμα είναι ότι λειτουργεί περίπου 3 χρόνια, με μεγάλο αριθμό χειρουργείων τέτοιων επεμβάσεων. Για να ευλογήσουμε λίγο και τα γένια μας, θα σας πω ότι το τμήμα της ψηφιακής χειρουργικής γόνατος που διατηρούμε και λειτουργεί στην Ευρωκλινική Αθηνών, εγώ και οι συνεργάτες μου, έχει επιλεγεί ως κέντρο αναφοράς στην Ελλάδα για μια μεγάλη διεθνή έρευνα που γίνεται με αντικείμενο την ψηφιακή υποβοήθηση στην ολική αρθροπλαστική και έχει ως έδρα το Πανεπιστήμιο της Μπολόνια στην Ιταλία, που για όσους δεν το γνωρίζουν θεωρείται από τα βασικά κέντρα ψηφιακής χειρουργικής στην Ευρώπη, αν όχι στον κόσμο. Και το ότι επέλεξαν το τμήμα μας ως κέντρο αναφοράς και μάλιστα ως κέντρο αναφοράς που τα άλλα κέντρα αναφοράς που επιλέγησαν είναι δημοσίων νοσοκομείων. Εμείς είμαστε το μοναδικό ιδιωτικό ίδρυμα που το τμήμα μας έχει επιλεγεί για αυτή την έρευνα. Είναι κάτι που μας τιμά ιδιαίτερα και μας κάνει λίγο πιο και προσεκτικούς αλλά και πιο απαιτητικούς από τους εαυτούς μας. Και εσείς είστε ιδιαίτερα περήφανος γιατί είστε και διευθυντής του τμήματος, έτσι δεν είναι? Προφανώς. Πάντως είναι πολύ σημαντικό αυτό ότι η Ευρωκλινική Αθηνών στο συγκεκριμένο τμήμα αποτελεί κέντρο σημείο αναφοράς με βάση το Πανεπιστήμιο της Μπολόνια. Θα δούμε τώρα στην οθόνη μας. Μπράβο, το βλέπουμε ήδη λοιπόν. Βλέπουμε την αφίσα που λέει: κάντε το βήμα που θα αλλάξει τη ζωή σας. Ολική αρθροπλαστική γόνατος με ψηφιακή υποβοήθηση. Να συνεχίσουμε. Κύριε Αναστασόπουλε, ένας ασθενής που έχει κάνει στο παρελθόν κάποιο χειρουργείο ορθοπαιδικής φύσεως και δεν είχε τα αποτελέσματα που θα ήθελε να έχει, μπορεί να κάνει να ακολουθήσει τη συγκεκριμένη μέθοδο της ολικής αρθροπλαστικής με ψηφιακή υποβοήθηση? Εάν αναφέρεστε σε ασθενείς που έχουν υποβληθεί σε ολική αρθροπλαστική γόνατος και πρόκειται να αναθεωρήσουν, όπως λέμε, την επέμβαση, μπορούν να την κάνουν, αλλά πάλι με αυστηρά κριτήρια. Δηλαδή, πάντα πρέπει να τονίζουμε ότι η δεύτερη επέμβαση, η αναθεώρηση δηλαδή της ολικής αρθροπλαστικής, είναι μια ιδιαίτερα απαιτητική επέμβαση με αποτελέσματα λίγο πολύ υποθηκευμένα, δηλαδή όχι πολύ καλά αποτελέσματα, και πρέπει να ζυγίζουμε το όφελος και να προβληματιζόμαστε για τυχόν προβλήματα που θα αντιμετωπίσουμε. Άρα λοιπόν το πρώτο πρόβλημα είναι εάν θα πρέπει να τον χειρουργήσουμε έχοντας κάποιες απόλυτες ενδείξεις. Δεν χειρουργούμε κάποιον ο οποίος έκανε ολική αρθροπλαστική και απλά πονάει. Πρέπει να έχουμε κάποιες αυστηρές ενδείξεις. Ναι, συγγνώμη, το διακόπτω. Ποιες είναι οι ενδείξεις, γιατρέ? Οι ενδείξεις, για παράδειγμα, είναι αυτό που φοβόμαστε στις ολικές αρθροπλαστικές, είναι η χαλάρωση της άρθρωσης. Δηλαδή, το όλο μυστικό αυτής της επέμβασης έχει να κάνει με τη σύνδεση του ξένου σώματος με το οστό. Και όταν λέμε ότι αυτή η επέμβαση κρατάει 15 με 20 χρόνια, το υλικό δεν χαλάει. Το υλικό κρατάει πολλές εκατονταετίες. Αυτό που χαλάει είναι η σύνδεση του υλικού, του κράματος αυτού των μετάλλων, με το οστό. Αυτό λοιπόν μπορεί να χαλαρώσει φυσιολογικά σε 15 με 20 χρόνια και να επαναληφθεί η επέμβαση, γιατί πρέπει να γίνεται. Και αυτός είναι και ένας λόγος που αυτή την επέμβαση προτιμούμε να την κάνουμε σε άτομα άνω των 60 ετών, με την ελπίδα να την κάνουν μία φορά στη ζωή τους. Όταν λοιπόν γίνει χαλάρωση, είτε στο χρόνο που έπρεπε να γίνει, στα 20 χρόνια, είτε νωρίτερα για κάποιους λόγους ενδεχομένως τεχνικού λάθους ή ενδεχομένως άλλους παράγοντες που δεν μπορούμε να προβλέψουμε, τότε μπορούμε να εφαρμόσουμε, να κάνουμε μία αναθεώρηση της επέμβασης και να εφαρμόσουμε κανονικά την ολική αρθροπλαστική με ψηφιακή υποβοήθηση. Στην περίπτωση τώρα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε επιπλοκές με αυτή την μέθοδο, πώς αντιμετωπίζετε εσείς αυτή την κατάσταση? Κοιτάξτε, οι επιπλοκές πάλι θα σας έλεγα ότι δεν είναι εξειδικευμένες επιπλοκές της συγκεκριμένης μεθόδου. Είναι γενικά. Πάντα ακριβώς όταν εκτελούμε την επέμβαση γενικά της ολικής αρθροπλαστικής, στο μυαλό μας πρέπει να έχουμε πάντα τις επιπλοκές, οι οποίες ποιες είναι? Για παράδειγμα, είναι η φλεγμονή που πάντα μας προβληματίζει, είτε χρησιμοποιήσουμε ψηφιακό σύστημα, είτε όχι, και πρέπει να λαμβάνουμε τα μέτρα μας και σε επίπεδο προεγχειρητικού ελέγχου για να μειώνουμε τα ποσοστά των φλεγμονών και σε επίπεδο άσυπτων συνθηκών που ακολουθούμε στο χειρουργείο ή κάποιας αντιβιωτικής αγωγής που δίνουμε μετά.
Οπότε αυτό δεν έχει να κάνει με την επιλογή ψηφιακού συστήματος ή όχι, έχει να κάνει γενικά με το γεγονός ότι οι φλεγμονές είναι ένα θέμα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Βέβαια, είναι και σύνηθες, απλά με την ψηφιακή υποβοήθηση, καταγεγραμμένα πλέον έχουμε πολύ μικρότερο ποσοστό φλεγμονών για τους λόγους που σας εξήγησα. Έχουμε γρηγορότερη επέμβαση με μικρότερα υλικά, που χρησιμοποιούμε μικρότερα υλικά επέμβασης εννοώ. Και άρα λοιπόν, συντομεύοντας το χρόνο μας, έχοντας μικρότερο τραύμα και μικρότερη αποκόλληση μαλακών μορίων, προφανώς έχουμε και μικρότερο ποσοστό φλεγμονών, που αυτό είναι καταγεγραμμένο. Άλλη επιπλοκή είναι η θρόμβωση που μπορεί να γίνει. Και αυτό το φοβόμαστε, είτε χρησιμοποιούμε ψηφιακό σύστημα είτε όχι. Και ακόμα και αυτό, η χρήση του ψηφιακού συστήματος μας βοηθάει υπό ποια έννοια? Ότι όταν συντομεύουμε το χρόνο της επέμβασης, σημαίνει ότι και η ίσχυμη περίδεση που χρησιμοποιούμε, δηλαδή ένα λάστιχο που σφίγγει πολύ για να μην ματώνουμε, περιορίζεται χρονικά η χρήση της. Άρα λοιπόν και αυτό είναι ένα όπλο κατά των θρομβώσεων. Αλλά εννοείται ότι δίνουμε και κάποια αγωγή αντιθρομβωτική, τον ασθενή το σηκώνουμε πολύ γρήγορα, την επόμενη μέρα σηκώνεται να περπατήσει. Χρησιμοποιούμε άλλα μέσα, εν πάση περιπτώσει, ώστε τις επιπλοκές να τις μειώσουμε όσο γίνεται. Θέλω να πω λοιπόν ότι επιπλοκές το νέο σύστημα ως σύστημα δεν έχει. Υπάρχουν οι επιπλοκές της κλασικής ολικής αρθροπλαστικής, που θα έλεγα ότι το σύστημα το καινούριο είναι σύμμαχος στο να περιορίσουμε την επίπτωση αυτών των επιπλοκών. Μάλιστα. Ο ασθενής που θα ακολουθήσει τη συγκεκριμένη μέθοδο και μετά την ανάρρωσή του, πρέπει να είναι προσεκτικό σε κάτι. Πρέπει να κάνει κάποια πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Είπαμε πριν ότι πιθανότητα να μην χρειαστεί ούτε φυσικοθεραπεία. Από εκεί και πέρα υπάρχουν κάποια άλλα βήματα που πρέπει να ακολουθηθούν. Υπάρχουν πράγματα που πρέπει να κάνει και δεν υπάρχουν πράγματα που δεν πρέπει να κάνει. Δηλαδή πρέπει να κινείται πολύ. Πρέπει να αποφύγει το κίνδυνο των θρομβώσεων. Είναι εύκολο όμως κάποιος με ένα πι ή με πατερίτης να κινείται. Το πι το κρατάει ένα μήνα. Μετά το αφήνει το πι. Σε φυσιολογικούς ρυθμούς ζωής. Και θα έλεγα ότι ειδικά στην ολική αρθροπλαστική γόνατος και όχι λόγω της ψηφιακής υποβοήθησης, ως επέμβαση είναι μια επέμβαση που δεν έχει να προσέξει κάτι ιδιαίτερο και δεν πρέπει να αποφεύγει και κάτι ιδιαίτερο. Μπορεί να κάνει μια φυσιολογικότατη ζωή και μπορεί να κάνει οτιδήποτε του επιτρέπει γενικά η φυσική του κατάσταση. Αν ένας 65χρονος ήθελε να πηγαίνει ένα μακρύ περίπατο, μπορεί να πηγαίνει ένα μακρύ περίπατο. Ακριβώς. Να θυμίσω στο σημείο αυτό που έχουμε πει από την αρχή της εκπομπής, την γενναιόδορη προσφορά του Ομίλου Ευρωκλινικής Αθηνών, και τους ευχαριστούμε που είναι για τους τηλεθεατές του Αύριο της Υγείας. Μπορείτε να καλείτε στα τηλέφωνα τα οποία βλέπετε στην οθόνη 210 64 16 180 έως 5 για να έχετε τη δυνατότητα για ένα δωρεάν ραντεβού, εξέταση, ενημέρωση σχετικά με τη νέα αυτή μέθοδο που συζητάμε σήμερα, την ολική αρθροπλαστική γόνατος με ψηφιακή υποβοήθηση. Και για να ενημερωθείτε σχετικά με τη μέθοδο, αλλά και για να κάνετε την εξέταση. Οπότε συνεχίστε να τηλεφωνείτε στα τηλέφωνα τα οποία βλέπετε στην οθόνη σας. Λοιπόν, κύριε Αναστασόπουλε, ποιος είναι πιο επιρρεπής σε αυτή την πάθηση, ο άντρας ή η γυναίκα? Οι γυναίκες έχουν μία σαφή προδιάθεση να εμφανίζουν την πάθηση λίγο συχνότερα. Και υπάρχουν διάφορα ποσοστά, υπάρχουν πολλές μελέτες που αναφέρονται σε ποσοστά. Δεν θέλω να σας μπλέξω με νούμερα. Πάντως, περίπου τα 2/3 των ασθενών που έχουν οστεοαρθρίτιδα γόνατος, να μην σας πω και λίγο περισσότερο ποσοστό, αφορά γυναίκες. Μάλιστα, αφορά γυναίκες. Και για να προσθέσω, πάλι υπάρχουν πολλές μελέτες που αναφέρονται μάλλον ψάχνουμε το αίτιο. Γιατί μια γυναίκα να εμφανίζει συχνότερα οστεοαρθρίτιδα γόνατος. Προς το παρόν καταλήγουμε απλά σε ορμονικούς παράγοντες, τους οποίους τους ενοχοποιούμε. Αλλά έχουμε ακόμα δρόμο μπροστά μας να δούμε γιατί συμβαίνει. Προς το παρόν το δεχόμαστε και απλά το αντιμετωπίζουμε. Σε επίπεδο έρευνας, επειδή είπαμε ότι και το τμήμα σας αποτελεί σημείο αναφορά στο Πανεπιστήμιο της Μπολόνια, αλλά και γενικά ψάχνετε, καταγράφετε, έχετε ένα αρχείο. Σε επίπεδο έρευνας, ως διευθυντής του τμήματος, σε τι στάδιο μπορούμε να πούμε ότι βρισκόμαστε σχετικά με αυτή τη μέθοδο, αλλά και γενικότερα με την μελέτη και καταγραφή της ασθένειας της συγκεκριμένης? Θα σας έλεγα ότι καταρχήν και εμείς που το εκτελούμε και πλέον το εκτελούμε την επέμβαση σε επίπεδο ρουτίνας λίγο πολύ, κάθε μέρα μας προκαλεί θετική έκπληξη. Δηλαδή μας εκπλήσουν τα αποτελέσματα κάθε μέρα. Και θα ήθελα να ευχηθώ η εξέλιξη αυτή να μην σταματήσει ποτέ. Υπήρχαν κάποια κενά στις πρώτης γενιάς λογισμικό, τα οποία θεωρούμε ότι έχουν καλυφθεί τώρα στις τρίτης γενιάς λογισμικό που χρησιμοποιούμε. Θέλω όμως να πιστεύω ότι θα βρούμε και κάτι παραπάνω. Ναι. Δεν θα το βρούμε εμείς, θα το βρουν τα κέντρα που ασχολούνται. Ναι.
προσθέτοντας όμως και εμείς τα αποτελέσματά μας, τα ψηφιακά μας αποτελέσματα, για να γίνουμε ακόμα καλύτεροι. Υπάρχουν ακόμα πράγματα τα οποία μπορούμε να τα βελτιώσουμε ή θέλω να πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να τα βελτιώσουμε, τα οποία όσο προχωράει η έρευνα και όσο εξελίσσεται αυτό, να σας πω ότι 10 χρόνια πριν δεν μπορούσαμε να φανταστούμε ότι θα υπάρχει εξέλιξη για την οποία μιλάμε σήμερα. Σωστά. Οπότε πάλι θέλω να ελπίζω ότι 10 χρόνια μετά θα υπάρχει η εξέλιξη αυτής της εξέλιξης, η οποία θα συνεχίσει να μας εκπλήσει. Γιατρέ, όλοι οι ασθενείς μπορούν να υποβληθούν σε αυτή τη μέθοδο που συζητάμε σήμερα? Ακριβώς. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Υπάρχει ο γενικός περιορισμός ασθενών που δεν μπορούν να υποβληθούν σε ολική αρθροπλαστική συνολικά. Εφόσον ένας ασθενής μπορεί να υποβληθεί σε ολική αρθροπλαστική, εξυπακούεται να κάνει και αυτήν με την ψηφιακή υποβοήθηση. Το μεγάλο μας πρόβλημα είναι όταν έχουμε ασθενείς πολύ μεγάλης ηλικίας, οι οποίοι είτε η γενική τους κατάσταση δεν επιτρέπει να χειρουργηθούν, είτε οι ίδιοι δεν το επιθυμούν. Μην ξεχνάτε ότι ένας 80χρονος ή μια 80χρονη ασθενής δύσκολα ενδεχομένως θα πιστεί να χειρουργηθεί, ακόμα και να πονάει πολύ. Βέβαια, λόγω του προχωρημένου της ηλικίας. Εκεί έχουμε προβλήματα, εκεί όντως δεν τους χειρουργούμε, όχι επειδή εμείς δεν το θέλουμε, αλλά επειδή οι ίδιοι δεν το επιθυμούν. Το καλό είναι ότι αυτό που σας ανέφερα και προηγουμένως, ότι οι αναισθησιολογικές μέθοδοι μας βοηθάνε πάρα πολύ. Σκεφτείτε ότι μέχρι να εμφανιστούν, μέχρι να έχουμε τη δυνατότητα περιοχικών αναισθησιών, ραχιαία, επισκληρίδιο, και έχοντας μόνο ως όπλο την γενική αναισθησία, υπήρχε ένας μεγάλος αριθμός που δεν μπορούσε να λάβει γενική αναισθησία, άρα περιοριζόταν πολύ το εύρος, το ηλικιακό μας εύρος. Τώρα έχοντας ως όπλο τις αναισθησιολογικές μεθόδους. Ειδικού τύπου αναισθησία να υποθέσω? Όχι, τις κλασικές περιοχικού τύπου, μάλιστα. Δηλαδή ραχιαία και επισκληρίδιο αναισθησία. Μάλιστα. Μπορούμε να χειρουργήσουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν πολλά προβλήματα υγείας, χωρίς να μας επηρεάζουν αν έχουν κάποιο καρδιολογικό πρόβλημα ή κάποιο αναπνευστικό πρόβλημα. Θα έλεγα λοιπόν ότι περιορισμός για τη μέθοδο τη συγκεκριμένη δεν υπάρχει κανένας. Υπάρχουν γενικοί περιορισμοί ασθενών που δεν μπορούν να χειρουργηθούν γενικά για ολική αρθροπλαστική γόνατος. Οι συνάδελφοί σας τώρα, γιατροί, πώς την αντιμετωπίζουν αυτή τη μέθοδο? Δηλαδή, κάποιοι ίσως μεγαλύτερης ηλικία που ασχολούνται με τη κλασική χειρουργική και όχι μόνο, δείχνουν έτσι ενδιαφέρον να την ακολουθήσουν, τη βλέπουν με κάποιο σκεπτικισμό, τους φαίνεται κάτι νέο και συναρπαστικό και θέλουν να το ακολουθήσουν? Κοιτάξτε, οι παλαιότεροι χειρουργοί, τους οποίους όλοι εμείς οι νεότεροι οφείλουμε να τους τιμούμε, γιατί η κάθε γενιά χτίζει πάνω σε αυτά που έχει παραλάβει από την προηγούμενη γενιά. Ποτέ δεν πρέπει να κατηγορούμε τα όποια λάθη των παλαιότερων τεχνικών, όπως και δεν θα θέλαμε να κατηγορούν οι αυριανοί τα πιθανά λάθη που κάνουμε εμείς σήμερα. Θα έλεγα λοιπόν ότι οι παλαιότερης γενιάς ορθοπαιδικοί λογικό είναι να μην πολύ ενδιαφέρονται για αυτή την τεχνική, γιατί ειδικά όσοι βρίσκονται στη δύση της καριέρας τους, προφανώς δεν τους ενδιαφέρει να μάθουν κάτι καινούριο και το εκτελούν με πολύ καλό τρόπο, βασιζόμενοι στην εμπειρία τους και σε αυτά που κάνουν τόσα χρόνια. Οι νεότερης γενιάς, αυτοί που ασχολούνται με το χώρο, που ασχολούνται με το γόνατο, με την ολική αρθροπλαστική, δείχνουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Βλέπω ότι υπάρχουν σε αρκετά νοσοκομεία προσπάθειες να γίνει αυτή η επέμβαση. Υπάρχουν πολλοί συνάδελφοι οι οποίοι έρχονται στο τμήμα μας και παρακολουθούν αυτές τις επεμβάσεις. Θέλω να πω ότι είναι κάτι το οποίο, επαναλαμβάνω για άλλη μια φορά, δεν ήρθε να καταργήσει κάτι, ήρθε να προσθέσει. Όταν κάτι δεν είναι κάτι καινούριο, κάτι ριζοσπαστικό, καταργούμε κάτι και ξεκινάμε κάτι καινούριο, ερχόμαστε να προσθέσουμε σε αυτό που υπάρχει. Δεν βρίσκω το λόγο γιατί να μην υπάρχει ενδιαφέρον. Σας λέω, αυτό το βλέπουμε καθημερινά στο τμήμα το δικό μας. Έρχονται πολλοί συνάδελφοι θέλοντας να παρακολουθήσουν τέτοιου τύπου επεμβάσεις και πολύ γρήγορα να τις κάνουν και οι ίδιοι. Μάλιστα. Έχετε να μας περιγράψετε κάποιο περιστατικό, σίγουρα θα έχετε πολλά, αλλά να έχετε να μας πείτε ένα περιστατικό έτσι που να σας έχει μείνει στη μνήμη για κάποιον ασθενή που χειρουργήσατε, που είδε έτσι πολύ καλά αποτελέσματα, που ίσως ήταν διστακτικό στο να ακολουθήσει αυτή τη μέθοδο ή γενικά που ήταν έτσι μια σπάνια, μια ιδιαίτερη περίπτωση. Να θυμηθούμε κάτι τέτοιο. Έχω πολλά τέτοια περιστατικά να θυμηθώ. Ναι. Το περιστατικό το οποίο μου έχει μείνει στην μνήμη και είναι λογικό, είναι το πρώτο περιστατικό στο οποίο εφαρμόσαμε αυτή την μέθοδο. Έγινε μια πολύ προσεκτική επιλογή του περιστατικού, το οποίο ήταν ένα ιδιαίτερα απαιτητικό περιστατικό και ως λεπτομέρειες του προβλήματος, αλλά και ως προσωπικότητα. Ήταν μια γυναίκα η οποία είχε εγκαταλείψει κάθε προσπάθεια
στο να ενταχθεί στην κοινωνία, γιατί μιλάμε για τέτοια προβλήματα. Όταν ο άλλος δεν μπορεί να μετακινηθεί. Τι πρόβλημα είχε εγκαταλείψει κάθε προσπάθεια? Είχε μια βαριά οστεοαρθρίτιδα γόνατος και στα δύο γόνατα. Ήταν μια γυναίκα η οποία δεν μπορούσε να μετακινηθεί από το σπίτι της, δεν μπορούσε να βγει, έμενε σε όροφο και δεν μπορούσε εννοείται να κατέβει τις σκάλες, άρα ήταν μόνο στο σπίτι. Σιγά-σιγά, όταν είσαι μέσα σε ένα κλειστό περιβάλλον, γίνεσαι και λίγο περίεργος και λίγο έτσι πιο προβληματικός και ιδιότροπος. Προφανώς λοιπόν και το περιβάλλον της σιγά-σιγά άρχισε να απομακρύνεται. Οπότε η ίδια δεν είχε δυνατότητα να πάει στο περιβάλλον της. Το περιβάλλον δεν ερχόταν γιατί προφανώς ήθελαν να αποφύγουν κάποιον ιδιότροπο ως προσωπικότητα. Αλλάζει η ζωή του ανθρώπου, παίζει ρόλο και η ψυχολογία πολύ. Και απλά μου κάνει πολύ καλή εντύπωση υπό την έννοια ότι το συνδύασα με το πρώτο, με το παρθενικό χειρουργείο που κάναμε με αυτή την τεχνική και ήταν μια πολύ μεγάλη ικανοποίηση για μένα, που ούτως ή άλλως ήταν μια μεγάλη ικανοποίηση που πήγε καλά ως χειρουργείο, πολλό δε μάλλον που πήγε καλά ως πρώτο χειρουργείο αυτής της τεχνικής. Οπότε ξεκινήσαμε με το δεξί και θα έλεγα ότι συνεχίζουμε έτσι. Ωραία. Έχουμε μιλήσει και ίσως μιλήσουμε και σε λιγάκι για την ψυχολογία του ασθενούς. Η δικιά σας η ψυχολογία ως χειρουργός ποια είναι? Όταν χειρουργείτε ή γενικώς όταν επιβλέπετε, και φυσικά η πρώτη σας φορά, έτσι, εννοείται. Η ψυχολογία του χειρουργού είναι λίγο περίεργη. Είναι, θα έλεγα, καταρχήν ο χειρουργός πρέπει να έχει έναν απόλυτο αυτοέλεγχο. Είναι πολύ σημαντικό πολλές φορές, λέω αν και είμαι νέος στην ηλικία, ότι πρέπει να ελέγχεις απόλυτα το θυμικό σου την ώρα της επέμβασης. Δεν πρέπει ούτε να πανικοβληθείς, ούτε να θυμώσεις, ούτε να εκνευριστείς. Πρέπει να το ελέγχεις απόλυτα. Και αν δεν μπορείς να το κάνεις, θα μάθεις να το κάνεις. Και όσο καλύτερα το κάνεις, τόσο καλύτερα αποτελέσματα θα έχεις, τόσο πιο πολύ θα χαίρεσαι αυτό που κάνεις. Το χειρουργείο ακούγεται λίγο περίεργο, αλλά για κάποιον που του αρέσει η δουλειά είναι ένα γλέντι. Είναι μια κατάσταση όπου μπαίνει, του αρέσει αυτό που κάνει, το γλεντάει και γλεντάει και το αποτέλεσμα. Άρα λοιπόν η ψυχολογία, εάν σου αρέσει αυτό που κάνεις, είναι πάρα πολύ καλή. Πολλές φορές προβληματιζόμαστε, πολλές φορές στεναχωριόμαστε, πολλές φορές ξενυχτάμε. Υπάρχουν και πολύ δύσκολα περιστατικά, αλλά το γενικό έτσι, πλαίσιο θα έλεγα ότι έχει πολύ θετικό πρόσημο. Η ψυχολογία δηλαδή είναι κομβικός παράγοντας. Ακριβώς. Μα φαντάζομαι ότι αν δεν σας άρεσε, δεν θα μπορούσατε και να το κάνετε πράξη, γιατί η ιατρική είναι πάνω απ' όλα λειτουργήμα, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Λοιπόν, αυτή η μέθοδος καλύπτεται, κύριε Αναστασόπουλε, από τα ασφαλιστικά ταμεία? Θα σας έλεγα ότι η διαφορά η τιμολογιακή μεταξύ της κλασικής ολικής αρροπλαστικής γόνατος και της ολικής αρροπλαστικής με ψηφιακή υποβοήθηση είναι ελάχιστη. Πολλές φορές είναι μη διακριτή. Πολύ θετικό αυτό. Είναι πολύ καλό και επιπλέον θα σας έλεγα πάλι ότι ο ΕΟΠΗ με αυτή του τη μορφή, τουλάχιστον για την περίπτωση, για την συγκαιρία που μιλάμε, έχει μια πολύ καλή κάλυψη σε όλες τις ιδιωτικές κλινικές. Για την Ευρωκλινική Αθηνών που μπορώ να γνωρίζω, η συμμετοχή του ασθενούς που έχει ασφάλεια στον ΕΟΠΗ είναι πολύ μικρή για αυτό που του προσφέρεται και θεωρώ ότι είναι εφικτή ως κάλυψη αυτά τα χρήματα τα οποία δίνει από την τσέπη του. Δηλαδή, ακόμα και στις δύσκολες μέρες που βιώνουμε, θεωρώ ότι είναι πολύ εφικτό να δώσει αυτό το ποσό. Η κάλυψη δηλαδή με τον ΕΟΠΗ, γενικά στην ολική αρρωσπλαστική, όλο δε μάλλον στην ολική με ψηφιακή υποβοήθηση, που είναι πολύ μικρή η επιβάρυνση, νομίζω ότι είναι σε πολύ εφικτά όρια. Ωραία. Κύριε Αναστασόπουλε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, εγώ ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά κι εσείς. Φίλες και φίλοι, συνεχίστε να τηλεφωνείτε στις τηλεφωνικές γραμμές που βλέπετε στην οθόνη σας Ευρωκλινικής Αθηνών 210 64 16 180 έως και 5 για να έχετε τη δυνατότητα να κάνετε μια δωρεάν εξέταση αλλά και να ενημερωθείτε σχετικά με τη νέα μέθοδο την οποία συζητήσαμε σήμερα εδώ στο Αύριο της Υγείας διεξοδικά, που είναι η ολική αρθροπλαστική γόνατος με ψηφιακή υποβοήθηση. Συνεχίστε και μετά το τέλος της εκπομπής να καλείτε στα τηλέφωνα της Ευρωκλινικής Αθηνών, την οποία ευχαριστούμε πολύ για την ευγενική προσφορά της σήμερα στους τηλεθεατές του Αύριο της Υγείας, που γίνεται στα πλαίσια του προγράμματος εταιρικής και κοινωνικής ευθύνης που ακολουθεί. Και στο σημείο αυτό, ένα ακόμα Αύριο της Υγείας έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Σας υπενθυμίζω ότι το Αύριο της Υγείας προβάλλεται σε επανάληψη κάθε Τρίτη βράδυ στη 1, πάντα μέσα από το κανάλι 9. Εμείς θα είμαστε ξανά μαζί την επόμενη Πέμπτη στις 9 το πρωί. Έως τότε να προσέχετε την υγεία σας, γιατί πρώτοι εμείς πρέπει να μας νοιαζόμαστε. Καλή σας μέρα!